Καλησπέρα, είμαι ο Δωρής. Στην κάμερα πίσω έχουμε τον Ταξιάρχη και σήμερα βρισκόμαστε στο σπίτι της γιαγιάς στους Κομποτάδες Λαμίας. Δεν είχαμε τι να κάνουμε και είπαμε να γυρίσουμε το πρώτο βιντεάκι του Voxel. Το βίντεο αυτό αφορά ένα mechanical keyboard, το MK Disco. Το πληκτρολόγιο αυτό είναι ένα RGB 10 keyless πληκτρολόγιο, το οποίο κατασκευάζεται από την Taki και φέρει KB token διακόπτες, οι οποίοι φημολογείται ότι κατασκευάζονται από την Crytek. Όπως μπορείτε να δείτε, έχουμε να κάνουμε με ένα ιδιαίτερα απλό minimal πληκτρολόγιο χωρίς multimedia keys. Ας πάμε όμως να δούμε και την πίσω όψη του. Στην πίσω μεριά του πληκτρολογίου έχουμε, όπως βλέπετε, 4 λάστιχα, με τα οποία το πληκτρολόγιο έρχεται σε επαφή με το γραφείο σας. Έχουμε τη mini USB θύρα, στην οποία, όπως βλέπετε, υπάρχουν και αυλακώσεις δεξιά, αριστερά και πάνω, ώστε να τοποθετηθεί το καλώδιο όπως εσείς θέλετε. Έχουμε 2 ποδαράκια, ώστε να υπάρχει μερική ανύψωση του πληκτρολογίου, και έχουμε και 4 DIP διακόπτες, με τους οποίους μπορείτε να αλλάξετε τη λειτουργία κάποιων πλήκτρων ή να διαφοροποιήσετε το rollover του πληκτρολογίου. Το πληκτρολόγιο φέρει τους KB Talking Brown switches, οι οποίοι είναι ιδιαίτερα tactile, όπως μπορείτε να ακούσετε και με την πληκτρολόγησή μου. Στη συσκευασία του πληκτρολογίου περιλαμβάνεται αυτό εδώ το εργαλείο, το οποίο βοηθάει στην αφαίρεση των keycaps. Εδώ μπορείτε να δείτε και το διακόπτη, τον καφέ όπως είπαμε. Τα keycaps, όπως βλέπετε, είναι πολύ εύκολο να αφαιρεθούν και να τα αλλάξετε. Προσωπικά είχα παραγγείλει και ένα set με λευκά keycaps. Είδατε πόσο απλή είναι η αλλαγή των keycaps. Στη συσκευασία, όπως είπα, περιλαμβάνεται το εργαλείο για την αφαίρεση των keycaps, το καλώδιο mini USB επιχρυσωμένο, μία δεύτερη spacebar, η οποία γράφει το όνομα του πληκτρολογίου, το Disco, και ένα μικρό manual. Το manual του πληκτρολογίου, όπως βλέπετε, αν και περιεκτικό, έχει αρκετές πληροφορίες για τα lighting modes που μπορείτε να δημιουργήσετε στο πληκτρολόγιο, και όλα αυτά γίνονται σε συνδυασμό με τα πλήκτρα. Δεν υπάρχει δηλαδή κάποιο λογισμικό όπως έχουν για παράδειγμα τα πληκτρολόγια της Corsair, ώστε να φτιάξετε από εκεί μέσα ό,τι θέλετε. Σας περιορίζει λίγο τις επιλογές, αλλά μπορούμε να πούμε ότι μπορείτε να δημιουργήσετε αρκετά καλούς φωτισμούς. Αυτό εδώ είναι το Reactive Mode. Επίσης μπορείτε να αποθηκεύσετε κάποια προφίλ, συγκεκριμένα στο F11 και στο F12. Το MK Disco διατίθεται στα $120, είτε με καφέ διακόπτες είτε με μπλε διακόπτες, οι οποίοι είναι, εκτός από tactile, είναι και clicky, και μπορείτε να το βρείτε στο site του καταστήματος Mechanical Keyboards. Αυτό που θέλω να προσθέσω σχετικά με τους διακόπτες είναι ότι όσον αφορά τους καφέ διακόπτες που δοκίμασα, μου φάνηκαν αρκετά πιο tactile από τους αντίστοιχους των Cherry MX. Τώρα το αν στην πορεία θα αποδειχθούν καλύτεροι, αυτό
δεν το ξέρουμε. Ευχαριστώ για την προσοχή σας. Αν δεν σας άρεσε το βίντεο, ρίξτε ένα dislike. Ενώ αν σας άρεσε, μπορείτε να μας στηρίξετε και να συνεχίσουμε τη δουλειά που κάνουμε. Ευχαριστώ.